Καλημέρα λοιπόν. Είναι Τετάρτη 30 Δεκεμβρίου του 2020. 54η μέρα του lockdown. Αυτό το ημερολόγιο lockdown συνεχίζεται σαν παράρτημα μέσα στο motovlog. Θα πω κατά γυαλιά. Κατά πάσα πιθανότητα το τελευταίο ride για το 2020. Ελπίζω ότι δεν θα αναγκαστώ να βγω έξω αύριο για τον οποιοδήποτε λόγο, είτε με μηχανή είτε με αυτοκίνητο, αφού όλες αυτές τις μέρες είδα τόσο πολύ κίνηση που είμαι σίγουρος πως αύριο παραμονή θα γίνεται η κόλαση. Πρωί. Εδώ μεταξύ όλοι οι δρόμοι είναι βρεγμένοι, λογικά το βράδυ πρέπει να έριξε καλά για να μην το πήρα χαμπάρι. Ωραίες μέρες για βόλτα σε μια κλεισμένη πόλη. Αν μπορούμε να την πούμε κλεισμένη βέβαια, έτσι το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, μην επαναλαμβανόμαστε. Τελευταίο ride του χρόνου και εγώ γυρνάω στις μεταφορικές και στο ready, αντί να είμαι πάνω στα βουνά ή έστω μια όμορφη διαδρομή. Μια μέρα κόλαση. Έχω ξασυνηθίσει και ντρέπομαι που το λέω βέβαια
να κάνω αμυγός χειρονακτικές δουλειές. Και σήμερα λόγω διαφόρων προβλημάτων και καθυστερήσεων αναγκάστηκα να κάνω μία φόρτωση και το ξεφόρτωμά του και την τακτοποίηση μόνος μου. Αυτό το δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, η μοτοσικλέτα μπροστά άλλαξε πορεία, έκοψα ταχύτητα για ένα και μοναδικό λόγο. Πάντα δίνουμε προτεραιότητα στην μπροστά μοτοσικλέτα, ειδικά όταν κάνουμε διηθήσεις ή αλλάζουμε, περνάμε ανάμεσα στα αυτοκίνητα, γιατί σκεφτείτε να είστε στη θέση του και να πρέπει εκτός από τα φρένα του μπροστινού αυτοκινήτου και τις αποστάσεις τις οποίες πρέπει να υπολογίσετε να κοιτάζετε και τους καθρέφτες σας. Οπότε παιδιά, δίνετε προτεραιότητα στον μπροστά, προσέξτε τον λιγάκι περισσότερο. Έχω παρατηρήσει, παλιοί μοτοσυκλετιστές όλοι πάντα προσέχουν τι γίνεται από πίσω. Έχω παρατηρήσει πάρα πολλά νέα παιδιά τα οποία σου λέει εγώ καβαλάω, είναι αργός μπροστά να φύγει. Πιέζουνε, ζορίζουνε με γκάζια, με τέτοιο. Μην ζορίζετε τον μπροστινό, θα συμβεί ατύχημα. Είναι δεδομένο ότι θα συμβεί ατύχημα. Παραχωρήστε την προτεραιότητα. Τι έλεγα λοιπόν, ναι. Οπότε αναγκάστηκα, φόρτωσα και ξεφόρτωσα και περάσανε 6,5 τόνοι από τα χέρια μου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή που μιλάμε πονάω σε μυς που δεν ήξερα καν ότι τους έχω. Είναι απορώ πως οδηγώ. Δηλαδή το ότι πατάω φρένο ας πούμε και συμπλέκτη είναι πραγματικά κατόρθωμα. Μυς που πραγματικά δεν ήξερα ότι υπάρχουν ακόμα και στο πρόσωπο. Θα περάσει όμως. Πάμε. Άτιμα γυράτια. Σεβασμός στους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν μια πολύ δύσκολη δουλειά. Δουλειά που δεν θα μπορούσαμε να την κάνουμε εύκολα. Οι περισσότεροι από εμάς δεν θα μπορούσαμε να την κάνουμε καθόλου. Όσοι έχετε πάει φαντάρι, θυμάστε ότι ήταν μία από τις χειρότερες αγκαρίες στα σκουπίδια. Γυμναστήρια και βλακίες. Δύο φορές την εβδομάδα να κάνεις αυτό που έκανα σήμερα. Να δεις για πότε αδυνατίζεις και κάνεις κορμόρα. Θυμάμαι 20 χρονών έβγαζα 6 ώρες στην πίστα ρε παιδιά. Motocross. Και την επόμενη μέρα ξανά εκεί για προπόνηση. Και τώρα με... 4 ώρες δουλειά ουσιαστικά πονάω ολόκληρος, δηλαδή κατάντια, έτσι κατάντια. Αν περάσεις τα 40, καλά μας λένε μπαρμπάδες οι 20χρονοι. Νομίζω ότι θα κάτσω στον καναπέ και θα πω οπαλάκια, ήρθε η ώρα μου.